Αν κάνεις ό,τι κάνουν όλοι, θα έχεις και τα ίδια αποτελέσματα. Στις αγορές όλοι ψάχνουν τη σωστή στρατηγική. Κάτι που να δουλεύει πάντα. Αλλά αυτό δεν υπάρχει. Η αγορά αλλάζει συνεχώς. Άλλο περιβάλλον σε ανωδική τάση, άλλο σε αβεβαιότητα, άλλο σε πτώση. Κι όμως, οι περισσότεροι κάνουν το ίδιο πράγμα σε όλες τις φάσεις. Υπάρχουν περίοδοι που το καλύτερο που μπορείς να κάνεις είναι να μην κάνεις τίποτα. Καθόλου trading είναι και αυτό μια θέση. Οι πιο πολλοί δεν χάνουν επειδή δεν ξέρουν. Χάνουν επειδή νιώθουν ότι πρέπει να δράσουν. Από φόβο, από πίεση, από ανυπομονησία. Και εκεί ξεκινούν τα λάθη. Η διαφορά δεν είναι στην πληροφορία. Είναι στη διαδικασία. Χωρίς διαδικασία, οι αποφάσεις γίνονται συναισθηματικές. Με διαδικασία υπάρχει πειθαρχία. Δεν χρειάζεται να είσαι συνέχεια μέσα στην αγορά για να κερδίσεις από την αγορά. Αυτό που κάνει τη διαφορά είναι πότε επιλέγεις να δράσεις. Αν θέλεις να βλέπεις την αγορά με αυτόν τον τρόπο, μπορείς να με ακολουθήσεις. Είμαι ο Γιάννης Λαμπρίδης από τη Value Invest.